Το πράσινο φως για τη διεξαγωγή κάθε είδους εξετάσεων όπως γλωσσομάθειας, πιστοποίησης δεξιοτήτων και άλλα, τηρουμένων ωστόσο των μέτρων προστασίας και πρόληψης κατά του κορονοϊού, έδωσε το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων. Συγκεκριμένα, το γραφείο τύπου του Υπουργείου Παιδείας ανακοινώνει ότι επιτρέπεται η διεξαγωγή κάθε είδους εξετάσεων όπως γλωσσομάθειας, πιστοποίησης δεξιοτήτων και άλλα, τηρουμένων των μέτρων προστασίας και πρόληψης όπως η υποχρεωτική χρήση μάσκας από τους μαθητές και εκπαιδευτικούς τους εσωτερικούς και εξωτερικούς χώρους, ο συχνός καθαρισμός των χεριών με χρήση νερού και σαπουνιού ή με αλκοολοούχο αντισηπτικό διάλειμμα, ο καθαρισμός αιθουσών, επιφανειών και εξοπλισμού μετά από κάθε χρήση, η εξασφάλιση επαρκούς φυσικού αερισμού των αιθουσών. Η κοινή υπουργική απόφαση ορίζει ότι η είσοδος στο εξεταστικό κέντρο επιτρέπεται μόνο με την επίδειξη χειρόγραφης βεβαίωσης αρνητικού αυτοδιαγνωστικού ελέγχου που πραγματοποιείται έως και 24 ώρες πριν από την εξέταση ή άλλου τύπου διαγνωστικού ελέγχου που πραγματοποιείται έως και 72 ώρες πριν την εξέταση, η οποία υπογράφεται από τον εξεταζόμενο ή το γονέα και η δαιμόνα του, εάν πρόκειται για ανήλικο. Η δαπάνη για τον αυτοδιαγνωστικό ή τον διαγνωστικό έλεγχο βαρύνει τον εξεταζόμενο. Όμοια υποχρέωση υφίσταται για τους φορείς διοργάνωσης των εξετάσεων, εξεταστικά κέντρα όσον αφορά στο κάθε είδους προσωπικό που απασχολείται με φυσική παρουσία κατά τη διενέργεια των εξετάσεων. Παράλληλα, πρόθεση της κυβέρνησης είναι μετά τις διακοπές του Πάσχα να επαναλειτουργήσουν όλες οι βαθμίδες της εκπαίδευσης και αυτή τη στιγμή ως πιθανότερη ημερομηνία για να ανοίξουν τα σχολεία ορίζεται η Δευτέρα 10 Μαΐου, σύμφωνα με όσα δήλωσε η Υπουργός Παιδείας Νίκη Κεραμέως. Η Υπουργός Παιδείας χαρακτήρισε τα self-test σημαντικό εργαλείο, καθώς σχεδόν 600 μαθητές και εκπαιδευτικοί βρέθηκαν θετικοί στον ιό. Επίσης, αναφέρθηκε και στο πρόγραμμα Voucher, λέγοντας ότι 335.000 αιτήσεις εγκρίθηκαν, ενώ παράλληλα δήλωσε πως τα παιδιά έχουν επιστρέψει στο σχολείο με ασφάλεια. Ανέφερε πως στόχος της κυβέρνησης είναι να ανοίξουν μετά το Πάσχα τα δημοτικά και τα γυμνάσια, ενώ μίλησε και για τις προαγωγικές εξετάσεις, τις πρακτικές και την παράταση του σχολικού έτους. Δήλωσε ακόμη πως έρχονται πολλές αλλαγές στη νέα σχολική χρονιά με νέες θεματικές δραστηριότητες. Σε κάθε περίπτωση, το θέμα του ανοίγματος των υπολείπων σχολικών βαθμίδων θα συζητηθεί μετά το Πάσχα, καθώς όπως δήλωσε η Υπουργός, για πριν από το Πάσχα όχι. Ξεκίνησε το άνοιγμα των σχολείων. Πηγαίνουμε βήμα-βήμα, συνεχίζεται κανονικά η τηλεκπαίδευση για τις άλλες ηλικίες. Τι θα γίνει με την παράταση του σχολικού έτους, τις προαγωγικές και τις πανελλαδικές εξετάσεις? Ένα ακόμη σενάριο που δείχνει ολοένα πιο πιθανό για τα σχολεία είναι η παράταση του διδακτικού έτους. Η κυρία Κεραμέως υπογραμμίζει ότι είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο για παράταση εντός του Ιουνίου, αλλά αυτό θα αποφασιστεί το επόμενο χρονικό διάστημα. Όσον αφορά τις προαγωγικές και το αν αυτές θα ακυρωθούν, η Υπουργός τόνισε ότι θα ληφθούν αποφάσεις. Το εξετάζουμε, ανέφερε χαρακτηριστικά. Μιλώντας για το ίδιο θέμα, υποστήριξε πως είναι υποσυζήτηση οι σχετικές αποφάσεις. Πέρυσι ανακοινώθηκαν αργότερα, επεσήμανε, αφήνοντας να εννοηθεί ότι το θέμα πιθανώς θα κλείσει σε 2 εβδομάδες, ίσως αμέσως μετά την Κυριακή του Πάσχα. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει με τα γυμνάσια, πότε θα ανοίξουν, θα ανακοινωθούν οι αποφάσεις εν ευθέτω χρόνο, συμπλήρωσε. Για τις εκκλησίες, η κυρία Κεραμέως είπε ότι αναμένεται η απόφαση των ειδικών. Ίσως έχουμε αλλαγές για το Πάσχα. Ίσως αξιοποιηθούν και εξωτερικοί χώροι, σημείωσε. Σε συνάντηση που είχε με το Προεδρείο της ΟΛΜΕ, παράλληλα και το Γενικό Γραμματέα του ΚΚΕ Δημήτρη Κουτσούμπα, επισημάνθηκαν από την πλευρά των εκπαιδευτικών οι επιπτώσεις στους μαθητές λόγω των πολύμηνων lockdown και η διεύρυνση των ανισοτήτων και των προβλημάτων στη μόρφωση εξαιτίας της τηλεκπαίδευσης. Η ΟΛΜΕ πρότεινε την μη πραγματοποίηση φέτος των γραπτών προαγωγικών απολυτηρίων εξετάσεων, τη μη εφαρμογή της Τράπεζας Θεμάτων και της ελάχιστης βάσης εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, η οποία προφανώς θα οδηγήσει στον αποκλεισμό χιλιάδων μαθητών από τα πανεπιστήμια, σημειωνόταν στη σχετική ανακοίνωση. Οδηγίες αναφορικά με τον προγραμματισμό της εκπαιδευτικής λειτουργίας και τη διαχείριση της ύλης διαρκούς της πανδημίας εστάλησαν από το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής στα σχολεία όλης της χώρας. Ειδικότερα, σε συνέχεια αναλυτικών οδηγιών που έχουν ήδη σταλεί για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση, εστάλησαν αναλυτικές οδηγίες σχετικά με τα κεντρικά σημεία της ύλης μαθημάτων της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, τα οποία είναι απαραίτητα για την ορθολογική διαχείριση της ύλης των τάξεων αυτών κατά την τρέχουσα σχολική χρονιά καθώς και την επόμενη.
Περαιτέρω, οι σχολικές μονάδες όλης της χώρας έλαβαν προτάσεις για την ψυχοκοινωνική προσαρμογή των μαθητών-μαθητριών στις παρούσες συνθήκες κατά την επιστροφή στην διαζώσης διδασκαλία που εκπονήθηκαν από επιστημονική ομάδα του Εργαστηρίου Σχολικής Ψυχολογίας του Τμήματος Ψυχολογίας του ΕΚΠΑ, οδηγίες για την διαπίστωση του βαθμού αφομοίωσης της ύλη από την πλευρά των μαθητών, καθώς και προτάσεις και κατευθύνσεις για την εκπαιδευτική λειτουργία. Με σταθερό γνώμονα την επιδίωξη της διαζώσης επαναλειτουργίας όλων των εκπαιδευτικών δομών με όρους προστασίας και ασφάλειας για τη δημόσια και ατομική υγεία, το Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων και οι συνεργαζόμενοι φορείς καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε ολόκληρη εκπαιδευτική κοινότητα να μεταβεί ομαλά στη νέα κανονικότητα σε συνθήκες αλληλεγγύης, αμοιβαιότητας και υποστήριξης.